Τα χέρια στο πρέπει και η ακτιμότητα. Να χτυπάει ο άσος, το δεξί αποκρούει. Μην παλεύεις πολύ. Κίνηση. Εκεί θα κοιτάς πάντα, μέσα στο ρίχνο. Κίνηση καλή, τα ευθεία σου, καλές επαναφορές. Αφού το βλέπεις, το δεξί του λέει, χτυπάει ο άσος. Πιο καλά, ευθεία, εκεί. Εκεί. Τα ευθεία σου να αναχωρήσεις, τα ευθεία σου. Καλές επαναφορές, μην εκτίθεσαι, μην πουντάς. Καλά πας, αλλάξε, το πίσω χέρι του λέει και καλό χτυπάει αμέσω. Πιο ωραία τα ευθεία σου. Και καλές επαναφορές. Μη σφίγγεσαι πολύ. Οι ενέργειες που κάνεις είναι καλές, μη σφίγγεσαι όμως. Δουλεύει το πίσω χέρι από το άλλο. Έλα κορί μου, το βλέπεις τον άσο. Και εσύ 1-1-2. Μη πολύ πλησιάζεις, παίζεις καλά. Πιο σημάδια καλύτερα. Εκεί. Χαλάρωσε. Μέσα θα κοιτάς. Κάντε πιο γλυκά, μπορείς. Κάντε πιο γλυκά. Το πίσω χέρι αποκρούεται και πάει ο άσος από την μέλα. Και κινησούλα αυτό που παίρνει. Καθόδοξα να παίξεις τώρα, πάμε. Γιατί κινείσαι τώρα, αφού μπορείς να κάνεις απόσταση. Ναι, αυτό. Απόσταση και δεν θα που δείξει. Πρώτα είναι 1-2. Πάμε, απαντήσεις. Σημάδευε καλύτερα. Εκεί. Γιατί τον άφησες εκεί. Με τους αγώνες σου κάτω. Οι αγώνες, εσύ θα κοιτάσεις, να πεις. Οι αγώνες παραμείνουν πολύ. Οι αγώνες κάτω τρως στίγματα από κάτω. Και τα άπρικα τα καλύτερα. Πάμε. Παίζει ο άσος. Τι κάνεις σε μια τζάμπα. Παίζει ο άσος. Μπουμ. Από πίσω δεξί να πάρει ο άσος. Μην βουτάς πολύ. Γιατί παρακολλήσεις με χέρια. Πρέπει με άσο να κολλήσεις. Κεφαλάκι μέσα πολύ καλά πίνει. Το ευθείο εκεί πέρα. Το ευθείο από πάνω. Κάνε καθαρές επιλογές. Θα πέφτει για είναι. Το δεξί αποκρούει χτυπάει ο άσος. Άλλα κάνεις. Το 2 εκεί. Μη σφίγγεσαι πολύ. Κίνηση μέσα έξω. Μέσα στα σηματάκι. Box παίζουμε. Μέσα έξω. Τώρα. Όχι αυτό. Το 2 πρώτα και μετά. Αυτά γιατί τα άπρικα. Γιατί. Έλα. Γιατί.